Λίγες μέρες πριν από το 15 Αύγουστο του 2014, κάπου στην Πάχη, το θερμόμετρο γράφει αυτή τη μέρα 38 βαθμούς Κελσίου. Το ελικόπτερο μπαίνει από Αλμύρα προς Μέγαρα. Σε μια άκρη του χωραφιού έχουν συγκεντρωθεί οι τριτοετοί της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων. Κλέβουν μέρες από την άδειά τους για να κάνουν 3 άλματα που θα τους φέρουν την πολυπόθητη πουλάδα. Την απόδειξη ότι έχουν πηδήξει με αλεξίπτωτο μετά την απαραίτητη εκπαίδευση. Στατική πάνω από τον αριστερό μου. Τα ελικόπτερα ξεκινούν και παίρνουν τους Ευέλπιδες κατά ομάδες. Μαζί τους είναι και ο αρχηγός στρατού Χρήστος Μανολάς, που ξεκινάει για το δικό του άλμα. Ανάμεσα σε εκείνους που πηδούν από τα ελικόπτερα είναι και ο Εύελπης Ηλίας Παλατζάς. Πιστεύω ο αξιωματικός θα πρέπει πάντα να εκπαιδεύεται. Όποτε του δοθεί δηλαδή ευκαιρία, δεν θα πρέπει να τη χάσει όσον αφορά την εκπαίδευση. Ήταν επιλογή από 93 συμμαθητές μου να ακολουθήσουν το σχολείο αλεξιπτωτιστών, να πάρουν καινούργιες εμπειρίες και να εκπαιδευτούν. Η προσεδάφιση με το αλεξίπτωτο δεν είναι πάντα εύκολη υπόθεση. Πριν πηδήξετε για πρώτη φορά, τι αισθανόσαστε? Όλοι αισθάνονται φόβο. Αλλά με το που προσγειώνεσαι είναι κάτι μαγικό. Όταν τελειώνει το πρώτο άλμα, για όλους, τα ελικόπτερα γυρίζουν για το δεύτερο και για το τρίτο. Η εκπαίδευση είναι όπως η ζωή. Έχοντας πάρει κανείς τον αέρα του πρώτου άλματος, χαλαρώνει για το δεύτερο. Ο Νίκος Καραλής πηδάει και εκείνος μαζί με την τάξη του. Πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια, φοβήθηκα στο τρίτο άλμα παρά στο πρώτο. Γιατί στο τρίτο? Γιατί εκεί ήξερα τι παίζει και έβλεπα τι συμβαίνει σε όλες τις φάσεις του άλματος και είχα δει και κάποιους μικροτραυματισμούς από άλλους, οπότε εκεί ήταν που ήμουν λίγο πιο συγκρατημένος. Να μην είμαι χαλαρός, πούμε, και τραυματιστώ εγώ, επειδή έκανα 2 άλματα και έχω συνηθίσει τώρα, καταλάβατε, και δεν τηρήσω αυτά που πρέπει. Στο τέλος των ρήψεων, και ενώ το θερμόμετρο έχει ανέβει πια στους 40 βαθμούς, 2 Ευέλπιδες έχουν τραυματιστεί μετά τα 2 πρώτα άλματα ελαφρά. Είναι οι πρώτες εικόνες μας μιας 7μηνης παραμονής μας στις 3 ανώτατες σχολές των ενόπλων δυνάμεων από τον Αύγουστο του 2014 ως λίγο πριν από τα περασμένα Χριστούγεννα. Με νέους ανθρώπους που είτε ως Ευέλπιδες, είτε ως δόκιμοι, είτε ως Ίκαροι αποφάσισαν να γίνουν μερικοί από αυτούς που θα διοικήσουν στο μέλλον στρατιωτικούς σχηματισμούς σε μια εκπαίδευση που μοιάζει, αλλά και είναι τόσο διαφορετική από εκείνη των άλλων ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Έχετε κάνει κάτι το ξεχωριστό. Κάτι το οποίο δεν κάνει όλος ο κόσμος και γι' αυτό το λόγο πρέπει να αισθάνεστε υπερήφανοι. Δύο περίπου μήνες πριν, ένα πρωινό του Ιουνίου, οι τεταρτοετείς Ευέλπιδες συγκεντρώνονται στη μεγάλη πλατεία της σχολής για να πάρουν τα ξύφη που συνεπάγεται η αποφοίτηση από αυτή. Γύρω-γύρω είναι συγκεντρωμένοι οι συγγενείς τους που δεν μπορούν να κρύψουν πάντα τον ενθουσιασμό τους. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Αριστό! Ανάμεσα στους αποφύτους Ευέλπιδες από την Κύπρο, το Μαυροβούνιο και αραβικές χώρες. Μαυροβούνιο, από το Μαυροβούνιο του βρίσκω την παρέα. Σηματοδοτεί αυτή η αποφοίτηση το τέλος μιας 4χρονης πορείας που ξεκινάει κάθε μέρα, πολύ πρωί και διαφορετικά από ό,τι σε κάθε άλλο φοιτητικό δωμάτιο. Είναι λίγο πριν τις 6 το πρωί, στη σχολή Ευελπίδων στη Βάρη. Μια κρύα χειμωνιάτικη μέρα. Έξω ακόμα δεν έχει χαράξει. Ψυχαλίζει όταν τα φώτα ανάβουν στο θάλαμο του Εύελπη Νίκου Καραλή.
Όταν οι δημιουργίες βγαίνουν έξω για να τρέξουν για το πρωινό του ζέσταμα στις 6 και κάτι, όλα είναι ακόμα σκοτεινά. Δεύτερη δημιουργία, προσοχή. «20 χιλιόμετρα δυτικότερα, κάτω από την Πάρνηθα, την ίδια ώρα έχουν σηκωθεί από τα κρεβάτια τους οι Ίκαροι. Ανάμεσά τους βρίσκεται και ο Ίκαρος Σπύρος Ζήσης. Ο Ζήσης είναι τεταρτοετής. Μετά από 4 χρόνια τρέξιμο, οι τεταρτοετής διευθύνουν σήμερα τη σχολή. Στη σχολή δοκίμων στον Πειραιά, η πρόσβαση στους θαλάμους, στην έγκερση, θεωρείται ότι παραβιάζει τις αρχές της ιδιωτικότητας των μαθητών. Τους περιμένουμε λοιπόν κάτω από το κτίριο των θαλάμων. Είναι και εδώ ακόμα νύχτα, όταν βγαίνουν να τρέξουν στο μεγάλο οικόπεδο του Χατζικυριάκιου. Πίσω στη Βάρη, ο Εύελπης Παλατζάς ετοιμάζεται για την πρωινή αναφορά. Τι προσδοκίες είχατε και τι φανταζόσασταν πριν μπείτε στη σχολή σε σχέση με αυτό που βρήκατε τον πρώτο καιρό μετά την είσοδό σας στη σχολή? Σίγουρα, όταν είσαι πολίτης και ξαφνικά ξυπνάς την άλλη μέρα 6 ώρα το πρωί και πρέπει να ακολουθήσεις ένα πρόγραμμα ντυμένο στην παραλλαγή, είναι εντελώς διαφορετικά. Στο διπλανό θάλαμο αναφέρεται η Εύελπης Δευτέρας, στο δεύτερο έτος δηλαδή, Ειρήνη Κτούκα. Εύελπης Δευτέρας, Κτούκα Ειρήνη! Και όταν μπήκατε εδώ τις πρώτες εβδομάδες μέχρι την ορκομοσία, ας πούμε, μέχρι τα Χριστούγεννα, τι ήταν διαφορετικό αυτό που συναντήσετε σε σχέση με τις προσδοκίες και τις εικόνες που είχατε πριν μπείτε στη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων? Η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα και πολλά πράγματα για το τι γίνεται ακριβώς μέσα στη σχολή, για το πρόγραμμά της κλπ. Ωστόσο δεν τα βρήκα έτσι όπως τα φανταζόμουν. Πολλά καινούργια πράγματα, έκανα και σκέψεις στο μυαλό μου αρχικά, όντως ταιριάζω εγώ εδώ μέσα, σε αυτό το περιβάλλον, γιατί καμία σχέση το περιβάλλον της σχολής με το περιβάλλον που ζούσα εγώ έξω, σαν πολίτης. Ταυτόχρονα σχεδόν παίρνουν αναφορά και στη σχολή δοκίμων. Οι παλιοί διορθώνουν τον τρόπο που έχουν φορέσει τη στολή τους στη μεγάλη πλατεία οι πιο νέοι, τα πιο νέα επόμοια όπως λέγεται εδώ, καθώς τα νούμερα στους ώμους φανερώνουν το έτος σπουδών. Η δόκιμος Γέρου μπήκε πρόπερση στη σχολή ναυτικών δοκίμων. Όταν παίρνετε διαταγές έχει σημασία να καταλαβαίνετε και γιατί εκτελείτε αυτές τις διαταγές ή τις εκτελείτε αυτόματα? Σίγουρα. Πρέπει να σου εξηγήσει ο άλλος ότι οι διαταγές που παίρνεις, κάνε αυτό ή κάνε εκείνο, είναι για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Και να συνειδητοποιείς ότι δεν πρέπει να ξανακάνεις κάτι, αν είναι για τιμωρία, ή ότι κάτι άλλο πρέπει να γίνεται με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Να μπει στην νοοτροπία του στρατού. Λίγο πριν τις 8 το πρωί, ένα άγημα δοκίμων σηκώνει τη σημαία μπροστά στο καταπληκτικό ακίνητο που είχε χαρίσει το 1905 στο ελληνικό δημόσιο ομογενής ευεργέτης από την Αλεξάνδρεια Παντελής Βασάνης. Θέλησή του να γίνει το ακίνητο αυτό η πρώτη σχολή δοκίμων. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χεροχέτεριά. Οι δόκιμοι εδώ σερβίρονται από καμαρότους που είναι κληρωτοί. Όπως και στις άλλες σχολές τεταρτοετής που τις διευθύνουν, τρώνε στα ίδια τραπέζια με συναδέλφους τους των νεωτέρων ετών. Την ίδια ώρα οι υπτάμενοι, οι πρωτοετής Ίκαροι, μπαίνουν προκειμένου να τους δοθούν οδηγίες σε ένα γρήγορο σεμινάριο για όσους πρόκειται να πετάξουν. Δεν πρέπει εκουδενή να επισηκάζεστε. Πρέπει να είστε αυστηροί με τον εαυτό σας και να προσπαθείτε να πετύχετε τα μέγιστα στο έδαφος. Στην 36η μοίρα εκπαίδευσης αέρος μιλούν με τεχνικούς όρους, όπως κατολίσθηση, απώλεια στήριξης του αεροσκάφους, μία έγκαιρη εκκίνηση του κινητήρα, αναγκαστική προσγείωση και εξετάζουν παλιότερα ατυχήματα. Μερικοί από αυτούς που καλούνται να πετάξουν δεν έχουν καν δίπλωμα αυτοκινήτου. Ο Σπύρος Ζήσης είναι υπτάμενος. Όταν ήμουν στο γυμνάσιο, τυχαία, ο πατέρας μου σε μία γιορτή με πήρε και με πήγε στην αεροπορική βάση του Αράξου
στην γιορτή των ταξιαρχών, να δούμε τη στατική έκθεση των αεροσκαφών και να μας μιλήσουν οι υπτάμενοι της μοίρας που εδρεύει στον Άραξο. Και έτσι απέκτησα μια πρώτη επαφή με το αντικείμενο, η οποία σιγά σιγά έγινε ένα όνειρο, έγινε το κάτι το ξεχωριστό. Τι είναι αυτό δηλαδή που σας τραβάει στο αεροπλάνο? Στο αεροπλάνο σε τραβάει το περίεργο της φύσης του επαγγέλματος, το εξωπραγματικό αν θέλετε να υπερνικάς τη βαρύτητα. Από εκεί και πέρα είναι η προσφορά σου στην πατρίδα, είναι και η επικινδυνότητα ακόμα και αν θέλετε και η αδρεναλίνη, είναι η αποστολή που έχεις στο Αιγαίο και η προάσπιση των εθνικών συμφερόντων. Είχατε την ευκαιρία να χειριστείτε κάποιο μηχάνημα πριν έρθετε εδώ να χειριστείτε το αεροπλάνο, για παράδειγμα ένα μηχανάκι, ένα αυτοκίνητο, ένα τρακτέρι, ένα άλλο αγροτικό μηχάνημα, πριν μπείτε σχολικάρων? Είχα βγάλει δίπλωμα οδήγησης πριν μπω στη σχολή, αλλά δεν είχα οδηγήσει σχεδόν καθόλου πριν πετάξω αεροπλάνο. Δηλαδή, την ώρα που έβγαλα το δίπλωμα, επειδή το φοβόμουν και λίγο το αυτοκίνητο, όπως όλοι οι νέοι οδηγοί στην αρχή, μπορεί να έχω οδηγήσει 5 με 6 φορές πριν μπω να πετάξω. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν θα σε βοηθήσει πάρα πολύ η εμπειρία του να έχεις οδηγήσει ένα μηχάνημα. Τι διαφορά έχει το να οδηγείς από το να πετάς? Ότι όταν πετάς κινείσαι και στους 3 άξονες, όταν οδηγάς κινείσαι στο επίπεδο, στον ένα άξονα και μόνο. Τη Δευτέρα λέμε Σταρ. Χάρισον Φόρντ, Τόμι Λι Τζόνς. Υπάρχει μια μυστική έλξη ανάμεσα στο φυγά και τον διώκτη. Υπάρχει μια κοινή μοίρα. Ο φυγάς. Δευτέρα στις 11 και 4 το βράδυ. Στη δράση λέμε Σταρ. Η ταχύτητα όπως την ξέρατε δεν είναι πια η ίδια. Πρώτη η Vodafone φέρνει το 4G Plus στην Ελλάδα. Ζήσε την εμπειρία μόνο με τη Vodafone. Εσύ μάντεψες τι γεύσεις έχουν τα νέα Lay's? Πανακόπι, τα σκεμπάπ, τα μπαμιές κοκκινής. Στέικ ταρτάρ. Ταρτά με πράσο και κατσίκι, τίκα μασάλα. Αλλά κρέμ χοιρινό. Αλλά κρέμ μπριζόλες. Λες να είναι κάτι γαλλικό. Κόκορας με λαχανικά. Κατσικάκι αυτό. Στάσο, το βρήκα. 3 νέες μυστικές συνταγές Lay's. Μάντεψε το πιάτο έμπνευση που κρύβει κάθε μία και μπες στην κλήρωση για 10.000 ευρώ. Μα το βρήκα. Τότε δώσε την απάντησή σου στο laysguest.gr ή στη σελίδα των Lay's Greece στο Facebook. Λοιπόν, πολύ χάρηκα που σε γνώρισα. Επίσης, ήθελα... Να σου πω, θέλεις να μου δώσεις τον αριθμό σου? Τον αριθμό μου τον έχω στο πλοίο μου. 11880. Το μόνο που θυμάμαι. 11880. Δεν υπάρχει τίποτα πιο αληθινό από την αίσθηση φυσικής επαφής με το δέρμα. Τώρα κάθε άγγιγμα μπορεί να είναι πιο φυσικό με το νέο Durex Real Feel, το πρώτο μας προφυλακτικό για αίσθηση φυσικής επαφής με το δέρμα. Απόλυτη εμπιστοσύνη με το προηγμένο νέο Polo. Γεμάτο νέες πρωτοποριακές τεχνολογίες. Και με νέους κινητήρες Euro 6, βενζίνης και ντίζελ. Γιατί να μην χαρίσεις κάτι διαφορετικό για αλλαγή? Μπες στη σελίδα της Durex στο Facebook και κέρδισε ένα ρομαντικό ταξίδι για 2 στην Τοσκάνη. Μπες τώρα στο διαγωνισμό. Και λάπτοπ και τάμπλετ. Μορτή, κοζάρεμε και τέντωσε τα ότα. Από το u.gr τα οικονόμησα για την ναού με μπάνες, εργαλεία και τιμές που μου φύγε το κλαπέτο. Το u.gr σε κάνει μάγκα, γιατί εδώ βρίσκεις ό,τι ψάχνεις σε τιμές μόρτικες. u.gr, το webshop που έψαχνες. Το 1922 φτιάξαμε το πρώτο μας μπισκότο.
Τίμπερ Παπαδοπούλου. Από τότε μέχρι σήμερα, το μόνο που προσθέσαμε είναι ακόμα περισσότερη φροντίδα, τρυφερές αγκαλιές, ένα, δύο, τρία φιλιά και πολύ πολύ αγάπη. Τίμπερ Παπαδοπούλου, μέλος κάθε ελληνικής οικογένειας. Να ξυπνάς, να τεντώνεσαι, να πέφτεις, να σηκώνεσαι, να γελάς, να ξεκινάς, να θυμάσαι, να προσπαθείς, να ερωτεύεσαι, να πιστεύεις, να ονειρεύεσαι, να αλλάζεις, να χουχουλιάζεις, να πετάς, να θυμάσαι τον παλιό σου εαυτό και να το ξεπερνάς, να νιώθεις ασφάλεια, να συνεχίζεις τη ζωή και να μπορείς, γιατί είναι ωραίο να μπορείς. Anytime. Υγεία, σπίτι, αυτοκίνητο. Πάντα κάνεις το κέφι σου. Την Κυριακή λέμε Star. Έλα να καπνίσεις ένα βάνας να συνέλθεις. Ο Λάμπρος Κωνσταντάρας είναι ο άνθρωπος που έσπαγε πλάκα. Η ζωή είναι μια πλάκα. Δεν έχετε πλέον ούτε μία δεκά. Δυστυχώς σε πτωχεύσαμε. Τα μισθά μας, ο παλιάκρος, έξω γρήγορα! Ρε Ζαχαρία, τι πλάκες είναι αυτές? Του γρου. Λυπάμαι, αλλά μόλις χτες προσλάβαμε καινούριο καφετζή. Μη δανείζεις ποτέ χωρίς αποδείξεις ούτε και στη μάνα σου. Κυριακή στις 9 και 10 το βράδυ. Στις παλιές αγάπες λέμε Star. 47 επτάμενοι μπήκαν φέτος όλοι και όλοι εξαιτίας των περικοπών που συμφώνησαν κυβέρνηση και Τρόικα. Και το όνειρο καθενός από αυτούς είναι να πετάξουν. Σε μια πρώτη φάση μαθαίνουν να σωματοποιούν τους αυτοματισμούς του αεροσκάφους. Εδώ συμβαίνει κάτι πρωτοφανές στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Η θεωρητική μάθηση ακολουθείται αμέσως από πρακτική εξάσκηση πάνω στη μηχανή, το αεροπλάνο. Όταν τελειώνεις το σχολείο, όταν το τελειώσαμε εμείς και όταν το τελειώσατε και εσείς, είσαι μαθημένος σε έναν τρόπο που μαθαίνεις πράγματα απ' έξω, αλλά δεν καλείσαι ποτέ να τα εφαρμόσεις, τον πολύ να γράψεις κάποιο διαγώνισμα. Εδώ πρέπει να μαθαίνεις πράγματα τα οποία εφαρμόζεις αμέσως. Σας δημιούργησε αυτό κάποια δυσκολία? Πολύ μεγάλες. Στην αρχή παθαίνεις ένα σοκ. Αλήθεια, αυτή είναι η πρώτη αντίδραση. Έχεις μάθει από την διαδικασία, ειδικά των Πανελληνίων, να μαθαίνεις απλά πράγματα παπαγαλία, χωρίς ουσιαστικά πολλές φορές να ξέρεις τι σημαίνουν ή τι μπορείς να κάνεις με αυτά. Γι' αυτό, ειδικά στο πρώτο στάδιο της εκπαίδευσης, στο πρώτο αεροπλάνο, κατά το πρώτο έτος, στην αρχή δυσκολεύεσαι να προσαρμοστείς σε αυτή την νοοτροπία. Και μετά? Μετά, πολύ διάβασμα, σκύψιμο το κεφάλι και αλλαγή νοοτροπίας, αν θέλεις να τα καταφέρεις. Μόνο έτσι θα τα καταφέρεις. Από το χώρο που οι εκπαιδευτές δίνουν τις οδηγίες ως τα εκπαιδευτικά αεροπλάνα είναι μονάχα λίγα μέτρα απόσταση. Οι καθημερινές πτήσεις με ασκήσεις που πρέπει να φέρουν σε πέραση οι πρωτοετής κρατούν 1,5 ώρα σε κύκλους πάνω από το τατόι και ο εκπαιδευτής που συνεπιβαίνει στο αεροσκάφος παρεμβαίνει μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Και πώς ήταν η πρώτη φορά που πετάξετε? Σίγουρα, επειδή εγώ συγκεκριμένα δεν είχε τύχει να ξαναπετάξω, ούτε με πολιτικό αεροσκάφος σαν επιβάτης, ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Και φοβάσαι κιόλας. Δεν είναι συνηθισμένος ανθρώπινος οργανισμός, ούτε το ανθρώπινο μάτι να πετάει και να βλέπει τον κόσμο από ψηλά. Αυτό μετά τις 2-3 πρώτες πτήσεις βέβαια ξεπεράστηκε, όταν συνηθίζεις. Ο εκπαιδευτής τι κάνει μέσα στο κόκπιτ? Παρεμβαίνει, πατά τα κουμπιά, χειρίζεται τα χειριστήρια ή παρεμβαίνει μόνο στην περίπτωση που υπάρχει ζήτημα για την ασφάλεια πτήσεων? Ο εκπαιδευτής ακουμπάει μόνο τα χέρια του στο πιλωτήριο όταν πρέπει να επέμβει ακριβώς για λόγους ασφαλείας, όταν έχει το αεροσκάφος περιέλθει σε μια επικίνδυνη κατάσταση. Ο Ίκαρος πετάει μόνος του. Πετάει μόνος του και συνεχώς εξετάζεται σε αυτό που πρέπει να εξεταστεί συγκεκριμένη μέρα. Θυμάμαι στη διαδικασία των αποπροσγειώσεων ότι ειδικά στην αρχή κάποιες προσγειώσεις δεν ήταν αυτές που έπρεπε, ακόμα και στον τομέα της ασφάλειας. Επενεύει ο εκπαιδευτής. Είναι μέσα στη διαδικασία. Όταν οι Ίκαροι γυρίσουν από την πτήση που συνεχίζεται αδιάκοπα τις πρώτες εβδομάδες από την είσοδό τους στη σχολή,
Γίνεται μια κριτική από τον εκπαιδευτή τους των όσων συνέβησαν κατά τη διάρκεια της πτήσης. Τον πρώτο καιρό στη σχολή Ικάρων οι νεαροί μαθητές μαθαίνουν με κινήσεις των χεριών αυτά που πρέπει να κάνουν στο χειριστήριο του αεροπλάνου. Είδα στη διάρκεια των μαθημάτων και του briefing που κάνανε οι εκπαιδευτές προς τους εκπαιδευόμενους πρωτοετής, πολλούς πρωτοετής να λένε πράγματα, να επαναλαμβάνουν πράγματα που προφανώς υπάρχουν στα εγχειρίδια και ταυτόχρονα να κουνάνε τα χέρια τους. Γιατί γίνεται αυτό? Αυτό λέγεται και chair fly. Δηλαδή, ενώ μπορεί να μην είσαι μες στο αεροπλάνο και στο πιλωτήριο, δείχνεις την ώρα που λες τις ενέργειές σου πώς θα τις έκανες κιόλας με τα χέρια μέσα στο κόκκιτ. Έτσι ώστε να μην λες απλά παπαγαλία κάποια πράγματα, αλλά να αποκτάς και ένα βαθμό εξοικείωσης στο πώς θα ήταν να τα κάνεις κιόλας. Γιατί στον αέρα, ειδικά άμα συμβεί κάποια κατάσταση που απαιτεί γρήγορη αντίδραση, δεν θα πρέπει απλά να το σκεφτείς, να το θυμηθείς και να ψάξεις εκείνη την ώρα μέσα στο πιλωτήριο ποιο κουμπί θα πειράξεις. Πρέπει αυτόματα με το που το σκεφτείς να πάει και το χέρι σου στο απαραίτητο κουμπί. Την ώρα που τελειώνει η εκπαίδευση των υπτάμενων Ικάρων, αρχίζει στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων η εκπαίδευση στα όργανα με τα οποία χαράσετε πορεία. Καλούμαστε να εκτελέσουμε τα ακόλουθα. Να χαράξουμε τον πλού από τον όρμο Φίνικα της Σύρου μέσω του στενού και ασκήθνου, όπου θα διέλθει το καράβι και θα γίνονται ασκήσεις. Στο μάθημα, στην αίθουσα ναυτιλίας, οι τεταρτοετής δόκιμοι, Γιώργος Τσότσιος και Κωνσταντίνος Ζουλάκης, πρέπει να χαράξουν πορεία από τη Σύρο προς το Τολό μέσω και Ασκήθνου και ακολουθώντας τον δρόμο ανάμεσα στην Ύδρα και στην Ίσο Δοκό να φτάσουν στον Αργολικό κόλπο. Αυτό το μάθημα ανήκει στα βασικά θεωρητικά μαθήματα στα οποία εκπαιδεύεται κάθε μελλοντικός αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Ο Δημήτρης Αλέξανδρος Βεκρής μπήκε φέτος στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων με τη θηριώδη επίδοση των 19.345 μονάδων. Ο άνθρωπος απλώς γεννιέται και μαθαίνει, μπαίνει σε έναν κόσμο και μαθαίνει να ζει σε αυτόν. Εγώ μεγάλωσα από μικρό στον κόσμο της θάλασσας. Δηλαδή ψάρευα, έκανα αυταθλητισμό όπως είπα, κολύμβηση. Είδα ότι μου αρέσει η θάλασσα, το υγρό στοιχείο. Συγχρόνως μου άρεσε και η ιδέα της στρατιωτικής ζωής και τα συνδύασα όλα αυτά στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Γι' αυτό τη διάλεξα. Δοκιμή! Και οι διαταγές, συνηθίζονται οι διαταγές? Οι διαταγές συνηθίζονται. Προφανώς οι διαταγές γι' αυτό υπάρχουν, για να εκτελούνται, γι' αυτό υπάρχει ιεραρχία, αλλιώς δεν θα υπήρχε και στρατός. Η ιεραρχία είναι η βάση λειτουργίας. Πρέπει να υπακούεις στον ανώτερο ό,τι και αν γίνει. Και επίσης πρέπει να μεταδίδεις στον κατώτερό σου την επιθυμία να εκτελεί τη δικιά σου διαταγή. Ο ναύαρχος Γιώργος Λεβέντης είναι σημερινός διοικητής της Σχολής Δοκίμων και πιστεύει ότι η σημερινή σχολή μοιάζει πιο πολύ με ένα πανεπιστήμιο από ότι η Σχολή Δοκίμων όταν φοιτούσε. Θυμάστε την πρώτη σας μέρα στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και σε τι διέφερε αυτή η πρώτη μέρα η δική σας από την πρώτη μέρα ενός σημερινού πρωτοετούς? Δεν θα ήταν δυνατό να μην τη θυμάμαι. Είναι ουσιαστικά μια πολύ σημαντική στιγμή στη σταδιοδρομία όλων των αξιωματικών και κατ' επέκταση και για μένα. Ήταν η μέρα που πέρασα, περνώντας την πύλη της σχολής, πέρασα απότομα από την πολιτική ζωή στη στρατιωτική. Σήμερα η διαφορά είναι ότι είναι πιο ομαλή η μετάβαση από την πολιτική στη στρατιωτική ζωή. Είναι παιδιά τα οποία είναι υψηλών στάνταρ, υψηλής ακαδημαϊκής μόρφωσης, αλλά η σωματική τους κατάσταση για να έρθει στα επίπεδα που θέλουμε θέλει μια σταδιακή αύξηση. Αυτό γίνεται σταδιακά πλέον, ενώ και εκείνα τα χρόνια μπαίναμε μέσα και τρέχαμε από την πρώτη στιγμή. Τώρα υπάρχει μια πιο ομαλή μετάβαση. Ο Βεκρής είναι στον 4ο μήνα των σπουδών του και μετά το αρχικό σοκ αρχίζει να εξοικειώνεται με τη ζωή μιας στρατιωτικής σχολής, με το αυστηρό πρόγραμμα, τις διαταγές και τους άλλους περιορισμούς που δεν γνώριζε πριν φτάσει στο συγκρότημα του Χατζηγυριάκη. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δέχονται μια διαταγή και δεν τη σκέφτονται, απλώς την εκτελούν γιατί έτσι το έχουν μάθει ή έτσι το έχουν καταλάβει. Το καλύτερο είναι οι διαταγές, αυτός που τις δέχεται να τις σκέφτεται πρώτα. Άλλον προφανώς θα τις εκτελέσει, αλλά πρέπει να ξέρει γιατί γίνεται κάτι, πότε θα γίνει, να καταλαβαίνει το πλαίσιο μέσα στο οποίο γίνεται κάτι. Η κριτική σκέψη παντού χρησιμεύει. Δεν βλάπτει κανένα. Οι τμήματάρχες να εκτελούν κινήσεις πρωινής επιθεωρήσεως. Όταν μπήκαμε σε διαφορετικό κόσμο εντελώς. Δεν ξέραμε τίποτα. Έπρεπε να μας τα μάθουν όλα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, με συγκεκριμένο τρόπο. Αυτό συνεπαγόταν ασφαλώς και ψυχολογική πίεση και σωματική πίεση, είναι φυσικό αυτό. Τώρα πλέον έχουμε μάθει αυτά που έπρεπε να μάθουμε
και ζούμε το καθημερινό πρόγραμμα της σχολής κανονικά. Για ένα τεταρτοετή όπως ο δόκιμος Ζουλάκης, τα πράγματα μοιάζουν πολύ πιο απλά. Σαν πρωτοετής έρχεσαι από μια ζωή στην οποία είναι πιο ξένιαστη, ας πούμε, και δεν έχεις τόσες πολλές ευθύνες. Μπαίνοντας σιγά σιγά στη στρατιωτική ζωή, τότε τα πράγματα αρχίζουν και δυσκολεύουν, διότι πρέπει να προσαρμοστείς σιγά σιγά και σε αυτό θα σε βοηθήσουν και οι άνθρωποι που έχεις έξω να σε στηρίξουν. Και σιγά σιγά αρχίζεις και αποκτάς κάποιες ευθύνες, τις οποίες πρέπει να σταθείς αντάξεις των περιστάσεων. Όσο αυξάνονται τα χρόνια, οι ευθύνες αυτές αρχίζουν και αυξάνονται, αλλά μειώνουν τη δυσκολία διότι το έχει ζήσει σιγά σιγά. Στη Σχολή Ευελπίδων η πρακτική τους κάνει να βλέπουν τα πράγματα παρόμοια. Στο κάτω-κάτω της γραφής για αξιωματική ετοιμάζονται. Αλλά η παράδοση και το αντικείμενο διαφοροποιεί τη ματιά των μαθητών. Ένας μηχανικός αντιναυτικών δοκίμων ή ένας Ίκαρος, σαφώς και αυτές οι σχολές έχουν το ενδιαφέρον τους, αλλά εστιάζουν πιο πολύ στην τεχνική κατάρτιση. Ενώ εδώ έχουμε να διαχειριστούμε προσωπικό, ζωές, ψυχές από κάτω, να διοικήσουμε ανθρώπους. Στη Σχολή Ευελπίδων κάποιοι ευέλπιδες μας είπαν ότι εκεί διοικούν ψυχές, ενώ στις σχολές Ικάρων και Δοκίμων η σχέση με τη μηχανή είναι κυρίως που καθορίζει την εκπαίδευση. Είναι έτσι? Διοικούμε ανθρώπους, θα μπορούσα να πω. Μπαίνοντας στο κεντρικό εκτήριο εδώ, το βασάνιο, η επιγραφή, η κεντρική, γράφει «Άρχεστε μαθών, άρχιν επιστήσει». Πρέπει να μάθεις να διοικείσαι για να μπορείς να διοικήσεις. Οι αξιωματικοί, οι δόκιμοι που είναι μέσα στη σχολή, πρέπει να ισορροπήσουν ανάμεσα στη διοίκηση ανθρώπων και στη γνώση των μηχανημάτων. Σίγουρα η ψυχική τους, διοικούμε και ψυχές, αλλά θα μπορούσα να πω περισσότερο διοικούμε ανθρώπους οι οποίοι θα πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά εκπαιδευμένοι, να ξέρουν το αντικείμενό τους και να έχουν τα χαρακτηριστικά ενός πολύ καλού διοικητή, να μεταξελιχθούν σε ένα πολύ καλό ηγέτη. Είναι λίγο πριν από το μεσημέρι, όταν στη Σχολή Ευελπίδων αρχίζει το μάθημα των διεθνών σχέσεων, όπου ο Εύελπης Παλατζάς ακούει τι θα γίνει στην περίπτωση που μια χώρα του ΝΑΤΟ δεχθεί επίθεση. Ο συνάδελφός του Καραλής μαθαίνει το πώς οργανώνεται ένα θέατρο πολέμου. Σε περιπτώσεις που ο πληθυσμός δεν είναι αμυγής, που έχουμε προσμίξει από άλλα κράτη, από άλλα έθνη, ή ακόμα και άλλη ιδεολογία ή θρησκεία να έχουν, μπορεί να υπάρξουν επιπλοκές στο πώς θα εξελιχθεί μια μάχη. Μπορεί, ας πούμε, να έχει αρνητική επίδραση σε αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Να έχουμε αντιδράσεις μέσα στο κράτος. Μετά έχουμε κάποια ειδικά όπλα, όπως τα πυρηνικά, που εμείς δεν διαθέτουμε. Διαθέτουν κάποια άλλα κράτη, και τα συμβατικά, που διαθέτουν όλοι στο σύγχρονο επιχειρησιακό περιβάλλον. Και τρίτον, ανάλογα το θέατρο πολέμου, το οποίο περιλαμβάνει διάφορα θέατρα επιχειρήσεων. Και θέατρο επιχειρήσεων χρησιμοποιούμε στη δικιά μας στρατιωτική ορολογία. Γιατί η χώρα μας δεν διαθέτει θέατρο πολέμου. Θέατρο επιχειρήσεων, το θέατρο πολέμου είναι για μεγαλύτερες εκτάσεις. Όπως, ας πούμε, για τη Δυτική Ευρώπη. Το θέατρο πολέμου της Δυτικής Ευρώπης. Αν η άμυνα είναι μόνο ζωνική, έχει μία μόνο ζώνη άμυνας, ο αμυνόμενος, τότε αυτή που αναμένεται να διέρχουν από τη μία ζώνη άμυνας είναι μία. Και πόσο θα είναι δηλαδή από αυτόν τον τύπο, όπου θα είναι το συνολικό πλήθος των εισβολέων, επί το γινόμενο ολοκλήρω. Ακριβώς δίπλα, ένας καθηγητής διδάσκει τον Εύελπη Σκανδάλη τη θεωρία της μονοζωνικής άμυνας, παρουσιάζοντας διάφορους μαθηματικούς τύπους, με βάση τους οποίους ο όγκος και η θέση των πυρών των αμυνωμένων διασφαλίζει την ανακοπή των επιτιθέμενων. Το μάθημα που κάνουμε είναι μαθηματικά μοντέλα μάχης, τα οποία χρησιμοποιούν είτε συναρτήσεις είτε πιθανότητες, για να εξάγουμε ένα αποτέλεσμα με σκοπό την κατανομή πυρών, προσωπικού, τι πιθανότητες έχει να βληθεί κάποια περιοχή από κάποιο πύραυλο, από κάποιο βαλιστικό όπλο, πιθανότητες για να φτιάξουμε ένα αντιεροπορικό πλέγμα πάνω από μια περιοχή με βάση τα πυρά που έχουμε. Και όλα αυτά μπορούν να μας εξάγουν μια πρόβλεψη για το αποτέλεσμα που θα έχει κάποια μάχη. Βέβαια, πρέπει να αναλογιστούμε ότι όλα αυτά στο πραγματικό χρόνο και στο πεδίο της μάχης σε κανονικές συνθήκες είναι πάρα πολύ αστάθμητοι παράγοντες
που μπορεί να επιδράσουν και να μην έχουμε το αναμενόμενο αποτέλεσμα. Όσο για τη μικρότερη της παρέας των Ευελπίδων που παρακολουθούμε, την Εύελ Πικτούκα, αυτή βρίσκεται στο μάθημα χημείας της σχολής της, στα πλαίσια της λεγόμενης ακαδημαϊκής εκπαίδευσης. Είδαμε πιο πριν να παίρνετε μέρος σε ένα εργαστηριακό μάθημα χημείας. Τι σχέση μπορεί να έχει το εργαστήριο της ανόργανης χημείας με την γνώση που πρέπει να πάρει ένας υποψήφιος αξιωματικός, μία υποψήφια αξιωματικός? Έχει σχέση. Μπορεί να μην έχει άμεση, έμεσα όμως προσφέρει αρκετά πράγματα, θα έλεγα. Γιατί καταρχάς το μάθημα της χημείας στη σχολή χωρίζεται σε θεωρία και εργαστήρια. Ό,τι μαθαίνουμε στη θεωρία προσπαθούμε να το κάνουμε πράξη στο εργαστήριο. Ένα δεύτερο είναι ότι κάνουμε διάφορες χημικές αντιδράσεις, ερχόμαστε σε επαφή με εξοπλισμό, με ιδιαίτερα στοιχεία, ας πούμε, που αργότερα θα κληθούμε να τα διδάξουμε σε αυτούς που θα έχουμε από κάτω μας. Η σχολή Ικάρων είναι η πιο σύγχρονη κτηριακά από τις σχολές των ενόπλων δυνάμεων, καθώς κατασκευάστηκε μετά το σεισμό της Πάρνηθας το 1999, που είχε προκαλέσει τεράστιες ζημιές στα κτίρια της παλιάς σχολής. Η σημερινή Ικάρων περιλαμβάνει ένα τεράστιο αμφιθέατρο, στο οποίο αυτό το πρωί οργανώνεται διάλεξη για το AIDS. Παρόν στη διάλεξη και ο διοικητής της σχολής, υποπτέραρχος Βασίλης Ανδρεσάκης. Η πρωινή ακαδημαϊκή εκπαίδευση περιλαμβάνει την προβολή βίντεο, το μάθημα αντοχής υλικών και μία ώρα παράδοσης για την τεχνολογία βλημάτων. Εκτός από τον υπτάμενο τεταρτοετή Ζήση, παρακολουθούμε εδώ και την ελέγκτρια αεράμινας Λάιου. Όταν μπήκατε στη σχολή, τι ήταν εκείνο που βρήκατε διαφορετικό σε σχέση με εκείνο που φανταζόσασταν πριν μπείτε στη σχολή, τι σας ξάφνιασε? Περίμενα ότι θα ήταν πιο ήρεμα τα πράγματα, θα ήταν τόσο έντονο το στερεοτυπικό στοιχείο. Αυτό ήταν που περισσότερο με ξάφνιασε. Το στερεοτυπικό στοιχείο, ότι παρόλο που ήμασταν σχολή, ήμασταν ουσιαστικά στρατός. Αυτό ήταν που εγώ δεν περίμενα να βρω εδώ. Και σαν γυναίκα έπαιξε ένα ρόλο ότι βρισκόσταν σε ένα τόσο έντονο αντρικό περιβάλλον όπως είναι μια στρατιωτική σχολή? Ναι, στην αρχή είναι πολύ δύσκολο για τις γυναίκες κυρίως, γιατί από τη φύση μας και μόνο δεν είμαστε ευνοημένες στο να κάνουμε τα ίδια πράγματα που κάνουν οι άντρες. Απλά το καλό τώρα είναι ότι τα όρια της γυμναστικής έχουν προσαρμοστεί πάνω στις δικές μας ανάγκες. Έχουμε διαφορετικά όρια από τους άντρες. Αλλά στην αρχή, επειδή το πρόγραμμα ήταν ακριβώς το ίδιο, τόσο της γυμναστικής τόσο και της στερεοτυπικής εκπαίδευσης, ήταν αρκετά δύσκολο. Το ακαδημαϊκό κομμάτι, δηλαδή αυτό που έχει σχέση με την αεράμενα. Απλά αυτό που ίσως δεν περίμενα ήταν ότι θα κάνουμε γενικά μαθήματα. Τα 2 πρώτα έτη τα μαθήματα είναι κυρίως πιο γενικά και από τρίτο έτος αρχίζουμε και εξειδικεύουμε περισσότερο. Τρίτο τέταρτο έτος είναι η εξειδίκευση και τα 2 πρώτα έτη είναι μια γενική γνώση. Ο μηχανικός Δημήτρης Βενέτης αμέσως μετά πρέπει να μετρηθεί στο στίβο μάχης, που μετά τη βροχή είναι υγρός και δύσκολος, ιδιαίτερα στην άσκη του Έρπιν κάτω από το σειρματόπλεγμα. Στο δίλημμα μεταξύ ηλεκτρολόγων μηχανικών του Πολυτεχνείου και σχολής Ικάρων, διαλέξετε τη σχολή Ικάρων για συγκεκριμένους λόγους? Έχω φίλους που έχουν περάσει στο Πολυτεχνείο και ειδικά στο πρώτο έτος που εμείς είμαστε πιο ζορισμένοι, η σύγκριση ήταν ιδιαίτερα άσχημη για μένα. Αλλά εντάξει, πλέον όσο περνάει ο καιρός συνειδητοποιείς ότι δεν έχεις καμία σχέση με τους έξω από τη σχολή. Εδώ μέσα είναι και στρατός παράλληλα και πρέπει να ακολουθούμε κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Με τον καιρό το συνηθίζεις. Το πρώτο έτος είναι λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά όσο περνάει ο καιρός δεν σε πειράζει. Να μπήκατε εδώ, βρήκατε κάτι να αποκλίνει σε σχέση με την εικόνα που είχατε για τη σχολή πριν μπείτε? Εντάξει, μπορεί να είμαι κι εγώ από περιβάλλον γονείς στρατιωτικούς, ωστόσο τη τόσο μεγάλη λεπτομέρεια για το τι γίνεται μέσα στη σχολή και το τι σημαίνει στρατός δεν την είχα. Και όπως και σε όλους τους μαθητές μου, οι πρώτες μέρες στη σχολή είναι ένα μεγάλο σοκ. Είναι κάτι που δεν περιμέναμε, γιατί μέσα σε ένα περιβάλλον πρέπει να μάθουμε πολλά πράγματα, βασικά πράγματα. Πρέπει να συνηθίσουμε στις νέες συνθήκες και παράλληλα πρέπει να κάνουμε και τις απαιτήσεις που έχει η σχολή. Έχει βελτίωση φυσικής κατάστασης, έχει πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε και γι' αυτό όλοι στην αρχή ξαφνιαζόμαστε. Μην κάθεσαι τώρα, κάνει λίγο διατατικές, πάρε 2 ανάσες. Όταν είχα πρωτοποιεί εγώ προσωπικά, δεν είχα και τόσο καλή φυσική κατάσταση.
και αυτό με είχε δυσκολεύσει. Είναι μεγάλες απαιτήσεις, αλλά καλύπτονται. Σκεφτήκατε ποτέ να τα παρατήσετε? Πιστεύω αυτή η σκέψη έχει περάσει από όλους να τα παρατήσουν. Αλλά τελικά, όπως μας λένε και εμάς στη βασική, είναι η ευκαιρία να δείξουμε ποιος θέλει να παραμείνει εδώ μέσα. Και υπάρχουν πολλοί, αρκετοί που παρετούνται, φεύγουν. Αλλά είναι πάρα πολλοί αυτοί που συνεχίζουν. Την ώρα που ο Βενέτης τελειώνει την εκπαίδευσή του στο στίβο μάχης, ο δόκιμος Γιώργος Τσότσιος κάνει την καθημερινή του προπόνηση στο νερό που τόσο αγαπάει. Αυτό που τον έχει οδηγήσει στη σχολή δοκίμων. Είχα ως πρότυπο τον πατέρα μου που ήταν στην στρατιωτική πολεμική αεροπορία και σε συνδυασμό με την αγάπη μου για τη θάλασσα και το υγρό στοιχείο επέλεξα την ναυτικών δοκίμων. Δηλαδή αυτό που βασικά ήταν το ερέθισμα ήταν η σχέση με τη θάλασσα. Η σχέση μου με το υγρό στοιχείο. Ασχολιόμουν μικρός με αθλήματα που είχαν ως κύριο παράγοντα το νερό και λάτρευα πάρα πολύ τη θάλασσα. Θα μπορούσε όμως κανείς να πει ότι με βάση αυτό θα μπορούσατε να πάτε και σε μια σχολή, ας πούμε, στο πανεπιστήμιο. Δεν διαλέξετε κάτι τέτοιο, διαλέξετε μια στρατιωτική σχολή. Η πειθαρχία, ο σεβασμός και το στρατιωτικό πνεύμα πιστεύω είναι στο χαρακτήρα μου και δεν θα χωράγα σε κάποιο πανεπιστήμιο. Υπάρχει πιθανότητα να γίνει κάποιος καλός δόκιμος χωρίς να αγαπάει το νερό? Υπάρχει πιθανότητα να γίνει κάποιος καλός δόκιμος αν αγαπάει αυτό που κάνει. Ο Τσότσιος δεν μιλά πολύ διαφορετικά σε σχέση με το διοικητή και τους συμμαθητές του. Και ίσως αυτό να είναι το στοιχείο που δεν έχει αλλάξει ποτέ στο Χατζικυριάκη. Η αγάπη όλων τους για τη θάλασσα. Γιατί επιλέξετε προσωπικά τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων από τις στρατιωτικές σχολές και όχι τη Σχολή Ικάρων ή τη Σχολή Ευελπίδων? Η έλξη μου προς τη θάλασσα. Η αγάπη προς τη θάλασσα και όχι μόνο το ταξίδι, την περιπέτεια. Καθαρά και μόνο η θάλασσα ήταν η οποία με όθησε στο να επιλέξω τη σχολή. Συνεπώς μπορεί να γίνει κάποιος καλός δόκιμος αν δεν του αρέσει η θάλασσα? Ο δόκιμος μεθαυριανός αξιωματικός θα ζήσει τα περισσότερα χρόνια της ζωής του πάνω σε ένα πλοίο μέσα στη θάλασσα. Αν δεν την αγαπήσει από την αρχή, δεν θα μπορέσει να σταδιοδρομήσει. Δεν θα γίνει καλός δόκιμος ούτε καλός αξιωματικός. Άρα είναι απαραίτητο στατικό η αγάπη προς τη θάλασσα και η πολύ καλή σχέση με τη θάλασσα. Δεν γίνεται διαφορετικά. Και η δευτεροετής δόκιμος Γέρου είχε την επιλογή να πάει σε μια σχολή του Πανεπιστημίου για τους πολίτες. Όπως και οι άλλοι συμμαθητές της, είχε πολύ ψηλή βαθμολογία. Αν και γυναίκα, προτίμησε τη σχολή δοκίμων. Πάντα είχα σχέση με τη θάλασσα. Από μικρή ασχολιόμουν πρώτα με κολύμπι, μετά με κοπηλασία, καγιάκ, όπου έκανα και πρωταθλητισμό. Και ήθελα να έχω πάντα μία επαφή μαζί της. Μ' άρεσαν τα ταξίδια και νομίζω ότι ήταν το ιδανικό. Πέρασα πρώτα στο φυσικό, πανεπιστήμιο, αλλά λόγω του αθλητισμού ήθελα να έχω ένα στόχο, να μπορώ να τον κυνηγήσω και να έχω ένα συγκεκριμένο μονοπάτι με το οποίο να προχωράω. Νομίζω ότι η στρατιωτική σχολή ήταν το ιδανικό γι' αυτό. Την Κυριακή λέμε Σταρ. Σαν βγουν στο πηγεμό για τη Θάσο. Σταμάτα! Σε τι μπορώ να σας φανώ χρήσιμος? Να είσαι εκεί. Μου είπαν ότι για να πάω στην Καβάλα πρέπει να έχω τη θάλασσα στα δεξιά μου. Και εσείς που την έχετε? Γιάννης Ζουγανέλης. Κατάλαβες τι κάνει ο Θεός? Φτιάχνει κάτι απλάσματα και μετά τα αφήνει αδέσποτα. Σάκης Μπουλάς. Τρέπομαι για λογαριασμό σου. Χεστήκαμε. Αργύρης Μπακυρτζής. Πάνω! 3-3. 9! Τρεις Μπατζανάκηδες. Είσαι καψούρης ή πήγαινες μπάμε ένα δύο και χάμω και φύγαμε? Ένα ξεκαρδιστικό ρότμο. Μας τηλεφωνάς, ελάτε να σηκώσετε το Βενιζέλο και να το πάτε στην Εξέδρα. Το σηκώσαμε εγώ και ο Μιχάλης και από τότε μου μείνει αυτός ο πόνος στη μέση. Ας περιμένουν οι γυναίκες. Κορόιδο, δεν βλέπεις τη ζωή. Είναι υπουργός να τους τα πάρεις να εφικτούμε κι εμείς. Κυριακή στις 11 και 20 το βράδυ. Στο γέλιο λέμε Σταρ. Από Μοσχάτο Τυρνάβου και μόνο. Μονοπικιλιακό. Τσίπουρο δεκαράκι. Δοκιμάστε το και βάλτε εσείς το βαθμό. Τι νόημα θα είχε το design και η τεχνολογία
αν δεν ήταν προσιτά. Peugeot 208 diesel με 208 ευρώ το μήνα άτοκα. Και τώρα όλα τα μοντέλα Peugeot με 5 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση και άτοκα. Take it off, amore. Take it off. You took off my pepperonis. Love your pepperonis, but she's here now. Am I too thick? You're a pizza. And we're done. Oh, mamma mia, no. Μην αφήνεις τις τροφές να επιμένουν. Benito. Για καθαρά και υγιή δόντια, φαγητό, καφές και μετά Orbit. Από αυτή την Κυριακή, το κορυφαίο παγκοσμίως περιοδικό αυτοκινήτου Autocar γκαζώνει αποκλειστικά με τον ελεύθερο τύπο της Κυριακής. Παρουσιάσεις νέων μοντέλων, δοκιμές, συγκριτικά τεστ, τιμές, προσφορές και ρεπορτάζ αγορά. Μαζί 110 συνταγές για τη Σαρακοστή. Μυστήσιμες απολαυστικές συνταγές βασισμένες στην παραδοσιακή κουζίνα. Ακόμη, Bob's Φουγγαράκης. Διασκεδάστε με τις νέες περιπέτειες του αγαπημένου ήρωα και της παρέας του σε 6 ακυκλοφόρητα επεισόδια. Και Linguaphone Quick Learning. Ελεύθερος τύπος της Κυριακής. Καθαρά Δευτέρα με μύτη καθυλωμένη από το συνάχη. Ρονάλ. Αυτή την καθαρά Δευτέρα ξεμυτίστε ελεύθερα με Ρονάλ. Το λουκάνικο δεν είναι υπόθεση απλή. Το κάνει το κρέας το καλό. Η συνταγή σπιτική. Και ένα όνομα εγγύηση. Creta Farms. Για να είναι πάντα ζουμερό, γεμάτο αρώματα, να λιώνει στο στόμα. Χωριάτικα λουκάνικα Creta Farms. Σήμερα ψήνεις Creta Farms. Βάλετε 60 ευρώ, εσείς δεν πληρώνετε ΦΠΑ, άρα 48 και 60. Κέρδος στη βενζίνη από την προθεσμιακή. Καλά και στο σούπερ μάρκετ. Και στο σούπερ μάρκετ. Και αεροπορικά εισιτήρια. Αλφα Προθεσμιακή με μπόνους. Η μόνη προθεσμιακή που σας δίνει και τόκους και μπόνους πόντους για να τους εξαργυρώνετε στις προσφορές των συνεργατών του προγράμματος και να κερδίζετε κάθε μέρα. Κάντην και εσύ, αφού σου κόβει. Αλφα Προθεσμιακή με μπόνους. Μία προθεσμιακή, διπλό κέρδος από την Αλφα Bank. Το Σάββατο λέμε Star. Στις μυστικές υπηρεσίες, κανείς δεν επιβιώνει χωρίς μυστικά. Where's your contact now? Off radar. Stay close to my head, please. Η υποψήφια για χρυσή σφαίρα, Piper Perabo, συνεχίζει. What's the protocol? Να σπάει το πρωτόκολλο. And that's brilliant. Can you say me? Need proof. This is real. Real life. Covered Affairs. Κύκλος δεύτερος. Κάθε Σάββατο στις 7 παρα 10 το απόγευμα. Στις σειρές λέμε Star. Πάμε ένα σύνολο για να φτάσουμε την τάδε. Θα αναφερθείτε σε GMT. Η σχολή δοκίμων υπέστη με επιτυχία την εξωτερική αξιολόγηση, κάτι που δεν έχει συμβεί σε πολλές σχολές των πανεπιστημίων μας. Πλέον η Σχολή Ναυτικών Δοκίμων είναι ένα ανώτατο πανεπιστημιακό ίδρυμα ισότιμο με όλα τα υπόλοιπα ΑΕΗ. Έχουν μπει διαδικασίες μέσα οι οποίες δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Οι τεταρτοετής δόκιμοι πρέπει να εκπονήσουν διπλωματικές εργασίες. Η σχολή συμμετέχει στο Military Erasmus. Μάλιστα τον Μάιο πρόκειται να διοργανώσουμε μία εβδομάδα όπου έχουν προσκληθεί να συμμετάσχουν νέοι αξιωματικοί και δόκιμοι από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες με αντικείμενο European Security and Defense Policy. Η ακαδημαϊκή κοινότητα και οι καθηγητές πλέον ασχολούνται με πάρα πολύ με ερευνητικά προγράμματα. Λίγο μετά τις 3 το απόγευμα ξεκινάμε από τον ναύσταθμο της Σαλαμίνας με τους δοκίμους για ένα ταξίδι άσκησης. Βρισκόμαστε πάνω στο αρματαγωγό Λέσβους. Ο κυβερνήτης του υπηρετούσε πριν στη σχολή δοκίμων. Ένας άνθρωπος που δεν έχει καλή σχέση με τη θάλασσα μπορεί να γίνει καλός δόκιμος. Σίγουρα ο άνθρωπος έχει μάθει να περπατάει και όχι να πλέει και να κουνιέται με πάνω στα κύματα. Σίγουρα κάποιος θα τους πειράξει στη θάλασσα, κάποιος άλλος θα τους πειράξει κάποιος περισσότερο και κάποιος θα τους πειράξει λιγότερο. Όλα αυτά με τον καιρό και με την εμπειρία που αποκτάς και τα ταξίδια που κάνεις, σιγά σιγά αρχίζουν και μειώνονται.
Όλα. Πρόστευα από γέφυρα, όλα. Πέσον το πιδάλιο. Πρόσω ηρέμα, η δεξιά, αριστερά 20. Ενώ οι δοκιμοί ετοιμάζονται για να αποπλέψει το αρματαγωγό για ένα τετραήμερο ταξίδι, στροφές μηχανών. 450 και 2 δίπλα τους άλλοι συναδελφοί τους επιβιβάζονται σε άλλα πλοία του στόλου για να φύγουν στην ίδια κατεύθυνση μισή ώρα αργότερα. Προσέξατε, νέα προτεραιότητα διοικήσεως. Κατάσβεση πυρκαγιάς. Υπάρχει πυρκαγιά. Στο διαμέρισμα 326 2Q, συνεργείο ΕΒ. Να κάνετε καθάριση περιοχής. Έχετε 2 γεμιστήρες 15 φυσικίων και θα βάλετε χωρίς παράγγελμα. Οπλίστε. Την ίδια ώρα στη Σχολή Ευελπίδων οι υποψήφοι αξιωματικοί του πεζικού κάνουν βολές. Όχι με πραγματικά πυρά, αλλά σε ένα προσομοιωτή. Το πρόγραμμά του περιλαμβάνει και σκηνές μάχης σε πόλη. Η τρομοκρατία σαν εσωτερικός εχθρός μας στέλνει χαιρετίσματα. Ακόμα και σε αυτές τις αλλαγμένες συνθήκες, το ερώτημα παραμένει. Τι είναι φρόνημα? Πολλές φορές γίνεται συζήτηση στις στρατιωτικές σχολές για αυτό που λέμε φρόνημα. Την ψυχή, ας πούμε. Τι ρόλο νομίζετε εσείς ότι παίζει αυτή η ψυχή στο να δημιουργηθεί ένας μελλοντικός αξιωματικός? Έχει μεγάλη σημασία αυτό, γιατί κάποιες στιγμές δύσκολες, είτε... Δεν θα σας μιλήσω για πόλεμο και τέτοια, δεν ξέρω κάτι τέτοιο, σε αυτά που έχουμε ζήσει στη σχολή, έτσι. Σε έντονες δραστηριότητες, όταν πλέον το σώμα αρχίσει και κουράζεται, η ψυχή είναι αυτή που μπορεί να σου δώσει δύναμη στο να συνεχίσεις. Το ηθικό που λέμε. Την ίδια ώρα που η Κτούκα βρίσκεται στη βιβλιοθήκη της Σχολής Ευελπίδων, οι συνάδελφοί της υδρώνουν στο γυμναστήριο. Από φέτος οι Ευέλπιδες έχουν πολύ περισσότερες επιλογές για αθλήματα όπως ξιφασκία, κολύμπη, ακόμα και παγκράτη. Οι περισσότεροι σκοτωμένοι Έλληνες αξιωματικοί από το 1974 ανήκουν στην αεροπορία. Αυτοί που εκπαιδεύονται στις στρατιωτικές σχολές εκπαιδεύονται και για την ακραία κατάσταση άμυνας, την ένοπλη σύγκρουση. Καμιά φορά το ξεχνάμε, όχι όμως εκείνοι, ιδιαίτερα όσο πλησιάζουν στην αποφοιτησή τους. Περισσότεροι νεκροί από το 1974 και μετά ανήκουν στην πολεμική αεροπορία. Γιατί? Γιατί η πολεμική αεροπορία είναι αυτή που όντως κάθε μέρα κρίνεται να αντιμετωπίσει έναν εχθρό, ο οποίος είναι πραγματικός. Στο Χατζικυριάκιο, στο ίδιο ερώτημα υπάρχει πάντα και η πιο βαθιά έννοια της πειθαρχίας. Η ικανότητα να εμπνέει σεβασμό. Για εσάς τι σημαίνει φρόνημα? Φρόνημα σημαίνει πειθαρχία. Φρόνημα σημαίνει να σέβεσαι, να είσαι πειθαρχημένος, να μην καταπατάς το δικαίωμα όταν ο άλλος σου μιλάει πιο ελεύθερα. Να τον σέβεσαι ό,τι και αν είναι αυτός. Είτε είναι ανώτερος είτε είναι κατώτερος. Παλιότερα, οι απόφοιτοι των σχολών Ευελπίδων, Δοκίμων και Ικάρων χρειάζονταν να πάνε επί 5 χρόνια στις μονάδες πριν μπορέσουν να κάνουν ένα δεύτερο πτυχίο σε πανεπιστημιακή σχολή. Σήμερα η ίδια σχολή Δοκίμων ετοιμάζεται να οργανώσει το πρώτο μεταπτυχιακό της. Γιατί επιδιώξετε την εξωτερική αξιολόγηση και πώς συνδέεται αυτή την αξιολόγηση με την εισαγωγή μεταπτυχιακών? Πέρα από το θεσμικό πλαίσιο το οποίο λέει ότι για να γίνει ένα αυτόνομο μεταπτυχιακό απαιτείται η εξωτερική αξιολόγηση, για τη σχολή ήταν ένας σημαντικός στόχος να έχουμε στα πλαίσια της γενικότερης εξωστρέφειας η οποία μας διακρίνει, είναι να έχουμε μια εξωτερική αξιολόγηση. Άρα λοιπόν είχαμε μια εικόνα από
την εξωτερική αξιολόγηση για τη σχολή και παράλληλα μας ανοίγεται ο δρόμος να διοργανώσουμε και μόνοι μας μεταπτυχιακά. Έχετε και την επιλογή, φαντάζομαι, κάποιου εταίρου σε αυτά τα μεταπτυχιακά, κάποιου partner. Έχετε βρει αυτόν τον εταίρο? Υπάρχουν σκέψεις όπου ήδη υπάρχει στο τραπέζι ένα μεταπτυχιακό με το Πανεπιστήμιο του Πειραιά, όπου θα είμαστε σε συνδυασμό. Πλέον όμως, λόγω του ότι η σχολή έχει την εξωτερική αξιολόγηση, έχουμε και άλλα μεταπτυχιακά, τα οποία προσπαθούμε τώρα να τα οργανώσουμε, τα οποία θα είμαστε αποκλειστικά εμείς και θα δούμε και τις συνεργασίες. Πάντα χρειάζεται κάποια συνεργασία, αλλά θα μπορούμε εμείς να είμαστε οι leader του προγράμματος και όχι partner. Παλιότερα δεν ήταν πάρα πολύ εύκολο, τελειώνοντας μια παραγωγική σχολή, να οδηγηθεί σε κάποιο μεταπτυχιακό. Οι επιλογές σήμερα ενός νέου που τελειώνει μια τέτοια σχολή για την περαιτέρω εκπαίδευσή του ποιες είναι? Το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, ακριβώς πάνω σε αυτό, επενδύοντας στη γνώση και στην επιμόρφωση των νέων αξιωματικών, έχει δημιουργήσει ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορεί να συνδυαστεί πολύ καλά η στρατιωτική εκπαίδευση με γνωστικά πεδία συναφή με τη στρατιωτική τέχνη. Αυτό γίνεται σε δύο κυρίως άξονες. Ο ένας άξονας αφορά την εκπαίδευση σε στρατιωτικά σχολεία, σε τακτικό, επιχειρησιακό και στρατηγικό επίπεδο, τόσο του εξωτερικού όσο και του εξωτερικού, όπως για παράδειγμα αυτό είναι οι σχολές επιτελών των 3 κλάδων των ενόπλων δυνάμεων, η Ανωτάτη Διακλαδική Σχολή Πολέμου και η Σχολή Εθνικής Άμυνας, και εν συνεχεία υπάρχει η δυνατότητα μιας σειράς μεταπτυχιακών προγραμμάτων, τα οποία τους δίνεται η δυνατότητα να επιλέξουν σε γνωστικά πεδία συναφή με τη στρατιωτική τέχνη, έτσι ώστε να διαμορφώσουν ένα άκρως ανταγωνιστικό και σημαντικό επαγγελματικό και επιστημονικό υπόβαθρο. Οι απόφοιτοι των σχολών θα πάνε στις μονάδες, όπου έχουν εξασφαλισμένη μια θέση εργασίας σε συνθήκες που δεν είναι τόσο άνετες όσο για τους υπόλοιπους δημοσίους υπαλλήλους. Σήμερα ο υποψήφιος αξιωματικός, όταν τελειώσει την παραγωγική σχολή, έχει μπροστά του εξασφαλισμένη μια σίγουρη θέση σε κάποιο σχηματισμό των ενόπλων δυνάμεων. Ποιες όμως άλλες επαγγελματικές προοπτικές έχει? Του δίνεται η δυνατότητα να υπηρετήσει σε θέσεις γενικών επιτελείων των κλάδων που υπηρετεί ο καθένας, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, βέβαια, στο πλαίσιο των διεθνών υποχρεώσεων της χώρας. Είτε σε διεθνή επιτελεία, είτε σε ειρηνευτικές αποστολές, είτε σε πρεσβείες μέσα στα διεθνή πλαίσια των υποχρεώσεων της χώρας, έτσι ώστε να του δώσουν ένα σημαντικό κομμάτι στο παζλ της επαγγελματικής του καριέρας. Έπαιξε ρόλο στην επιλογή σας το γεγονός ότι η αποφοίτηση από αυτή τη σχολή οδηγεί σε μια θέση, ας το πούμε έτσι, δημοσίου υπαλλήλου με διασφαλισμένη την μελλοντική απασχόληση? Αν έλεγα το αντίθετο θα έλεγα ψέματα. Νομίζω για όλους ισχύει αυτό. Κάποιοι σε πιο μεγάλο βαθμό, κάποιοι σε μικρότερο βαθμό. Ναι, έπαιξε σημαντικό ρόλο το ότι θα έχω μια σταθερή εργασία. Η άλλη όψη αυτού του νομίσματος είναι ότι θα αναγκαστείτε πολλές φορές στο μέλλον στην επαγγελματική σας ζωή σαν αξιωματικός να μετατίθεστε από τη μία περιοχή της Ελλάδας στην άλλη. Δεν σε ενοχλεί αυτό? Αυτό αποτελεί μια πρόκληση, θα έλεγα, γιατί είμαι άνθρωπος που θέλω να ταξιδέψω σε διάφορα μέρη, να γνωρίσω την Ελλάδα, νέους ανθρώπους, μέρη. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. 1-2-1. Η Τρόικα ζήτησε και πέτυχε τα προηγούμενα χρόνια να μειωθούν οι υπτάμενοι εδώ, όπως και οι εισαγόμενοι στις άλλες δύο σχολές. Μια από τις συνέπειες αυτής της μείωσης είναι να βελτιωθεί η ποιότητα εκείνων που μπαίνουν από την άποψη των βαθμών τους. Όμως και η πτυτική εκπαίδευση για κάποιο διάστημα αραίωσε, μεταφερόμενη από το 2ο στον 4ο χρόνο των σπουδών. Μεταξύ της πρώτης εκπαίδευσης στις πτυτικές μηχανές στα αεροπλάνα και της τελευταίας εκπαίδευσης μεσολαβούν 2,5 χρόνια, έτσι δεν είναι? Ναι. Περίπου. Ναι. Σε αυτό το διάστημα σας λείπει το αεροπλάνο? Εννοείται. Είναι αυτό για το οποίο ήρθαμε, αυτό για το οποίο είναι το όνειρό μας και για αυτό για το οποίο προετοιμαζόμαστε καθημερινά. Είναι αυτό που θέλουμε να κάνουμε όλοι μας στη ζωή, οπότε λογικό είναι να μας λείπει. Ο διοικητής, ωστόσο, της Σχολής Δοκίμων λέει ότι οι αναπόφευκτες περικοπές δεν επηρέασαν την ποιότητα της εκπαίδευσης στο Χατζικυριάκιο. Τα τελευταία 4-5 χρόνια η πατρίδα μας περνάει οικονομικές δυσκολίες και θα ήθελα να σας ρωτήσω με το χέρι στην καρδιά αν αυτές οι δυσκολίες αντανακλώνται και στον τρόπο, στην ποιότητα της εκπαίδευσης εδώ στη σχολή.
Στον τρόπο που γίνεται εκπαίδευση, όχι, δεν έχει κανένα μία επίδραση. Στα μέσα, ίσως θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν θα εξυγχρονίσουμε κάποια μέσα στο χρονικό περιθώριο που θέλουμε, αλλά θα εξυγχρονιστούν λίγο αργότερα. Από την άλλη μεριά όμως, οι μειώσεις όλες ήταν μειώσεις και στο προσωπικό και στους ναυτικούς δοκίμους, οπότε το κόστος αναμαθητή θα μπορούσα να πω ότι παραμένει το ίδιο. Το καλοκαίρι οι δόκιμοι πήγαν ένα εκπαιδευτικό ταξίδι 40 ημερών στη Μεσόγειο. Το καλοκαίρι είχατε κάνει ένα πολύ μακρύ ταξίδι που κράτησε πάρα πολλές εβδομάδες. Τι το ιδιαίτερο έχει αυτό το ταξίδι? Το ιδιαίτερο σε αυτό το ταξίδι είναι το δέσιμο, όπως είπα και προηγουμένως, με τους δοκίμους. Είναι η ξεχωριστή εμπειρία το να πηγαίνει κάποιος σε μια χώρα του εξωτερικού που στη σήμερον ημέρα είναι κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Και επιπλέον ότι στο πλοίο, όταν κάθεσαι αρκετό καιρό, μαθαίνεις περισσότερα πράγματα. Μπορείς να βασιστείς καλύτερα στα πόδια σου και να διαχειριστείς καλύτερα τις δυνάμεις σου πάνω στο πλοίο. Ήταν δώρο για μας, διότι το να πηγαίνεις κάπου για 40 μέρες, το να μαθαίνεις ένα όργανο για 40 μέρες, σε κάνει να το μαθαίνεις καλύτερα, σε κάνει να το προσέχεις, να το σέβεσαι καλύτερα και καταλαβαίνουμε πιο πολύ τη σημασία του πολεμικού ναυτικού όπως είναι στο στόλο και όχι σαν δόκιμη από τη σχολή. Κάθε μέρα στο πλοίο ισοδυναμεί με πολλές μέρες στην αίθουσα ή στο εργαστήριο. Διότι εδώ όλα μοιάζουν με την πραγματικότητα και με εκείνο που θα κληθούν να αντιμετωπίσουν οι δόκιμοι σε μια ενδεχόμενη εμπλοκή. Διότι και για αυτήν ετοιμάζονται. Προσέξατε. Οι σχέσεις Ελλάδας-Λευκοχώρας βρίσκονται σε κρίση. Πλοίο απέπλευσε από ναύσταθμο με αποστολή διοικήσεως μεταφορά πυρομαχικών στην νήσο Λίμνο. Πλοίο κινείται τώρα 60 ναυτικά νότια της νήσου Λίμνου με πορεία 170 και ταχύτητα 11 κόμβους. Από πληροφορίες έχουν αποπλέψει στην 15.00 μετά τον ανεφοδιασμό τους από ναυτικές βάσεις Λευκοχώρας ομάδα εχθρικών πλοίων αγνώστου αριθμού αποτελούμενοι από φρεγάτες τύπου ΜΕΚΟ 200Α με προορισμό περιοχή νοτίως της νήσου Λίμνου. Μετά από επικοινωνία με τοπικό ΣΑΕ αναμένεται έντονη αεροπορική δραστηριότητα. Αυτό μπορεί να το αντιληφθεί και ένας πρωτοετής, όπως ο δόκιμος Βεκρής, που δεν έχει κάνει ακόμα αυτό το μεγάλο ευρωπαϊκό ταξίδι. Γεγονός είναι ότι στο πλοίο ο χρόνος αλλάζει, δηλαδή δεν υπάρχει έννοια μέρα και νύχτα, υπάρχουν οι βάρδιες των διαφόρων φυλακών πάνω στο πλοίο. Σίγουρα για εμάς είναι πρωτόγνωρη εμπειρία το πλοίο, η θάλασσα, ο καιρός, τα ωράρια. Αυτά μαθαίνονται, σταδιακά τα μαθαίνουμε, ήταν το δεύτερο ταξίδι αυτό που πήγαμε μετά τη Θεσσαλονίκη για την παρέλαση. Η ζωή στο πλοίο είναι δύσκολη, δηλαδή πρέπει κάποιος να του αρέσει η ιδέα. Αλλά έχει πάρα πολλές εμπειρίες, προσφέρει πάρα πολλές εμπειρίες. Στο τέλος της ημέρας οι δόκιμοι βγαίνουν με μια ολιγόρη άδεια, σε μια στιγμή που όπως και να έχουν τα πράγματα, είναι ίσως η πιο ωραία, όσο και να ακούγεται συνηθισμένο, μιας μακριάς και επίπονης εκπαίδευσης. Δοκιμή, Τους ζυγούς λύσατε, Άρς! Μπορεί να τους συναντήσουμε κάπου έξω με τη στολή τους και να είναι η μοναδική εντύπωση που έχουμε από αυτούς. Αλλά όπως και οι ευέλπιδες και οι Ίκαροι, είναι νέοι άνθρωποι που έχουν δουλέψει πολύ σκληρά στη ζωή τους για να διευθύνουν αύριο ένα στρατιωτικό σχηματισμό στην πιο ακραία κατάσταση που μπορεί να αντιμετωπίσει μια κοινωνία, την ένοπλη σύγκρουση.